να βρουν αυτόν που έχασαν κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή. Εκείνος χάρισε, εκείνος σκόρπισε παντού ζωή. Και μας ξανάναψε μια φλόγα παντοτινή. Παντοτινή. Μην αναζητάς κι άλλο την αγάπη την ειρηνή. Έλα σε έναν κόσμο άλλο για να βρεις δικαιοσύνη. Όταν θα έχεις υποφέρει στοργικά θα σου στραφεί. Η γαλήνη θα σου φέρει και η καρδιά θα γιατρευτεί. Στο όνομα του Ιησού Χριστού του Εσταυρωμένου. Μη χαίρεστε πούστιδες, παπάδες, αυτό είναι σταυρός. Και ο Χριστός με αυτό που αφού άδελε δεν έπαιζε. Ο Κύριος μου και Θεός μου, την πόρνη της συγχώρεσε και είπε ο αναμάρτητος του Λίθο Βαλέτο. Επιστολή προς αυτούς που βγάλαν το βίντεο που κατηγοράει έναν πόρνο πατεώνα Ιωάννη. Ο Θεός σας έχει συγχωρεμένους, εγώ όχι. Εγώ είμαι αυτός. Και δεν κρατάω σική στα παπάρια μου, αλλά τα Άγια Ράσα. Λαμόγιο. Που τολμάς εμένα να με λες απατεώνα ενώ εσύ και το επιτελείο σου είστε αυτοί που γαμιέστε τον κόλο και εγώ είμαι άνθρωπος απλός, αλλά είμαι και ο βασιλιάς Ιωάννης στο αίμα. Ναι ρε κουφάλες, εδώ τα χέρια μου τα κόψα για να βρω Θεό. Αλλά γύρισα πίσω να εκδικηθώ κουφάλες σαν και εσάς που πέσετε πάνω με τα μυαλά των ανθρώπων. Και πλανάτε τον κόσμο λέγοντας τους ότι ο Χριστός με αυτό που έχεις έπαιζε. Όχι ρε εσείς, σας το απαγορεύω. Σταματήστε να σταυρώνετε την Παναγιά. Σας απαγορεύω από σήμερα ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Κατ' ανάψω και ένα τσιγάρο εγώ σαν τα να'θ.